Κορίτσια μου, σήμερα θέλω να μοιραστώ κάτι μαζί σας. Το συγκεκριμένο βραχιόλι είναι το πρώτο βραχιόλι ποδιού που τέσταρα για την αντοχή του πριν από 3 και χρόνια που ξεκίνησα την πρώτη σελίδα στο Instagram και όπως βλέπετε είναι σαν καινούριο. Είναι ανοξίδωτο ατσάλι με ροζ χρυσή επίστρωση, η επίστρωσή του δεν έχει φύγει ούτε στο ελάχιστο. Το φοράω εδώ και 3 και χρόνια και στη θάλασσα και στο ντουζ, έχει έρθει σε επαφή με κρέμες σώματος, με λάδια, με τα πάντα και όπως βλέπετε είναι άθικτο και το φοράω ακόμη. Δεν έχει ανοίξει ούτε ένας κρίκος. Παρόλη την πίεση που δέχεται όταν φοράμε ένα βραχιόλι στο ποδαράκι, ξέρουμε ότι μπορεί να τραβηχτεί, μπορεί να ζοριστεί από τις κινήσεις του ποδιού, δεν έχει πάθει απολύτως τίποτε, δεν έχει πάθει τίποτε το κούμπομά του, είναι σαν καινούριο, οπότε μη φοβάστε να φοράτε τα κοσμήματα σας όλη μέρα.